συζητάμε και έχουμε να ζήσουμε και τα καθημερινά μας ζητήματα της επιβίωσης. Και νομίζω, απαντώντας αυτό το ερώτημα, νομίζω ότι για να το απαντήσουμε χρειάζεται να πάρουμε στα σοβαρά μια παρατήρηση που δεν την κάνουμε εμείς μόνο τώρα, την κάνουν όλοι. Την κάνουν και οι απέναντι, η άλλη μεριά. Η παρατήρηση ότι η κρίση την οποία βιώνουμε είναι η μεγαλύτερη από τη δεκαετία του 30. Το λένε πλέον όλοι, είναι θεωρείται δεδομένο. Αλλά ας πάρουμε σοβαρά το τι σημαίνει αυτό, αυτή η σύγκριση. Ας πάρουμε σοβαρά τη διάσταση της κρίσης, ότι η κρίση αυτή που περνάει το σύστημα αυτή την περίοδο συγκρίνεται με δύο άλλες κρίσεις του παρελθόντος, δύο άλλες μεγάλες κρίσεις του καπιταλισμού. Η μία ήταν η δεκαετία που ξεκίνησε τη δεκαετία του 1870, στα τέλη του 19ου αιώνα, και η άλλη τη δεκαετία του 30. Και πώς καταλήξαν αυτές οι κρίσεις. Περάσανε σαν μετεωρολογικά φαινόμενα, όπως θέλουν να μας περιγράψουν μερικές φορές αυτή την κρίση. Ξέρετε, χρησιμοποιούν την έκφραση μερικές φορές θα περάσει η κρίση. Λες και είναι μπόρα και περνάει. Είναι ένα φυσικό φαινόμενο το οποίο περνάει πάνω από τα κεφάλια μας και θα φύγει με κάποιο αυτόματο τρόπο πάλι. Και η απάντηση είναι οι δύο προηγούμενες εμπειρίες δεν έληξαν έτσι, δεν έληξαν ως φυσιολογικά μετεωρολογικά φαινόμενα, έληξαν με βαρβαρότητα. Έληξαν με αγριότητα που την πλήρωσε ο απλός κόσμος κατά εκατομμύρια. Η κρίση του 1870, που υποτίθεται έληξε μέσα σε 10 χρόνια, ξανά το 1890 ξαναβγήκε. Ποιος ήταν ο τρόπος με τον οποίο την ξεπεράσανε? Την ξεπεράσανε με αυτό που έμεινε στην ιστορία ως μοιρασιά της Αφρικής, η μεγάλη μοιρασιά της Αφρικής, κομματάκια, την μοιράσανε, με την επέμβαση στην Αίγυπτο το 1880, τον βομβαρδισμό της Αλεξάνδρειας, με την Κύπρο που την αρπάξανε το 1878, αν δεν κάνω λάθος οι Άγγλοι, με μοιρασιά ανθρώπων και αίμα. Και ακόμα και με αυτόν τον τρόπο, αυτά τα πράγματα δεν αντέξανε, δεν λύσανε το πρόβλημα. Ίσα-ίσα συσσωρευτήκαν σε μεγαλύτερους ανταγωνισμούς που φτάσανε μέχρι το μεγαλύτερο σφαγείο, τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Συσσωρευτήκαν περισσότεροι ανταγωνισμοί, περισσότερες αντιφάσεις. Για τη δεκαετία του 30 δεν χρειάζεται να πω περισσότερα. Ξέρουμε ότι η κρίση δεν ξεπεράστηκε ομαλά. Και όποιος πίστευε ότι υπήρχαν και τότε απόψεις που λέγανε ότι θα επικρατήσει λογική. Υπάρχει ένα βιβλίο του Galbraith, του οικονομολόγου, που περιγράφει η μεγάλη κρίση από τις εκδόσεις Κεφάνη κυκλοφορεί, που περιγράφει πώς αντιμετωπίζανε την κρίση καθώς εξελισσόταν η άλλη μεριά, οι δημοσιογράφοι, οι τραπεζίτες, που κάθε μέρα υπήρχε καινούργια ελπίδα ότι παιδιά θα ξεπεραστεί, δεν υπάρχει θέμα, γιατί τώρα θα βάλαμε μυαλό με αυτό κτλ. Και κάθε μέρα βάθαινε. Και ακόμα και το New Deal όταν εφαρμόστηκε, αισιοδοξία στην αρχή, και μετά όταν φτάσαμε στο 1937, ξανά η οικονομία της Αμερικής βρισκόταν εκεί που ξεκινούσε η κρίση. Ο τρόπος με τον οποίο πάλι ο Galbraith έχει μια έκφραση, ότι η κρίση του 29, και δεν είναι μαρξιστής οικονομολόγος ο Galbraith, έτσι, η κρίση του 29 δεν ξεπεράστηκε ποτέ, είναι η απάντησή του. Απλά σβήστηκε, χάθηκε μέσα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ο τρόπος με τον οποίο ξεπεράστηκε η κρίση ήταν τα μεσάνυχτα της ιστορίας, όπως έχουν μείνει. Τα μεσάνυχτα της ιστορίας. Ο φασισμός, η βαρβαρότητα, ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος, τα εκατομμύρια νεκρών. Άρα, με αυτή την έννοια, να πάρουμε σοβαρά την ιστορική διάσταση, την ιστορική σύγκριση, και άρα να πούμε ότι ναι, πρέπει να σηκωθούμε λίγο ψηλότερα και να αναγκαστούμε να αναμετρηθούμε με τα δύσκολα ερωτήματα. Για να μπορέσουμε να δώσουμε απάντηση στα απλά. Γιατί δεν θα μας αφήσουν ήσυχους. Δεν θα μας αφήσουν ήσυχους ούτε στο χωράφι μας, ούτε στις ελιές μας. Ξέρετε, τα σταφύλια της οργής, ένα από τα ιστορήματα για την κρίση την προηγούμενη, τη δεκαετία του 30, ξεκινάει με την οικογένεια που είναι κάτω το δέντρο το παιδί και μαθαίνει ότι έχει μπει μπουλντόζα και του διαλύει το σπίτι, γιατί πρέπει η τράπεζα έχει πάρει τη γη. Και άρα πρέπει να φύγει. Άρα η κρίση είναι τόσο βαθιά που δεν θα μας αφήσει την ησυχία μας, ακόμη και αν το θέλουμε. Και άρα πρέπει να αναμετρηθούμε με αυτά τα μεγάλα. Το επόμενο ερώτημα που μπαίνει είναι ωραία. Ναι, αλλά παίζετε με τη φωτιά. Άμα πάτε να το αντιμετωπίσετε έτσι το θέμα, να μιλήσετε για το ευρώ και την Ευρωπαϊκή Ένωση κατευθείαν. Είναι, νομίζω, πιο χαρακτηριστικός, πιο απλός τρόπος να δούμε πόσο λάθος είναι οι εκβιασμοί που έρχονται από την άλλη μεριά. Είναι ένα άρθρο που είχε πέρσι, αρχές του 2011, η Καθημερινή. Είχε ένα άρθρο εκβιαστικό πάλι, που έλεγε ότι τι θα συμβεί αν φύγουμε από το ευρώ. Προσπαθούσε να τρομάξει τον κόσμο. Τι θα συμβεί. Και τι έλεγε. Αν φύγουμε από το ευρώ, θα έχουμε ύφεση 7,6% και η ανεργία θα φτάσει στο 18,5%. Αυτή τη στιγμή, το δεύτερο τρίμηνο του 2012, ύφεσαν 7,5% και η ανεργία έχει ξεπεράσει το 26%. Άρα,
έτσι κι αλλιώς οι εκβιασμοί τους μπάζουν από την αρχή. Και πρέπει να μην τους ακολουθούμε, τους πιστεύουμε. Πρέπει να το σπάσουμε αυτό. Γιατί πέφτουν έξω οι εκβιασμοί τους. Ένα πράγμα είναι ότι μας κοροϊδεύουν. Αυτό είναι το εύκολο. Προφανώς θέλουν να εκβιάσουν τον κόσμο, θέλουν να μας κοροϊδέψουν. Αυτό είναι το ένα. Αυτή είναι η μισή απάντηση, νομίζω. Η μισή απάντηση είναι ότι φοβούνται τη ριζοσπαστικοποίηση και φοβούνται ότι στην Ελλάδα, που παραδοσιακά είχε τα μεγαλύτερα ποσοστά υπεράσπισης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ήταν παράδειγμα η Ελλάδα τα προηγούμενα χρόνια, πριν από την κρίση, για το πόσο υψηλά ήταν τα ποσοστά του κόσμου, που όταν το ρωτάγανε αν είσαι υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι, ήταν υπέρ. Ξεπερνάγανε τα 90, 95, κάτι τέτοια. Ξεπερνάγανε ακόμα και μπαίνανε μέσα ψηφοφόροι του ΚΚΕ, για παράδειγμα, ακόμα και στους ψηφοφόρους του ΚΚΕ. Ξέρετε, κοροϊδεύανε η άλλη μεριά για χρόνια. Ότι κοιτάξτε το ΚΚΕ λέει ενάντια στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά ο κόσμος το ψηφίζει υπέρ της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ή και αντίστοιχα στην αριστερά, την πέφτανε στην αριστερά με αυτόν τον τρόπο. Και τώρα έχω τρομάξει που η ριζοσπαστικοποίηση έχει οδηγήσει κόσμο να λέει όχι, αμφισβητώ ακόμα και αυτά. Ακόμα και την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ευρώ. Άρα η μία απάντηση είναι αυτή. Η άλλη μισή απάντηση όμως, γιατί πέφτουν έξω στους εκβιασμούς τους και στις προβλέψεις τους, είναι ότι είναι πιο σοβαρή και έχει να κάνει με τη φύση αυτής της κρίσης. Με το τι χαρακτήρα έχει αυτή η κρίση. Και νομίζω ότι, να το πω απλά, η κρίση είναι πολύ μεγάλη και για τους ίδιους. Είναι έξω από τον έλεγχό τους το πώς πάνε τα πράγματα, γι' αυτό και πέφτουν έξω. Η κρίση δεν καθορίζεται όχι μόνο από τις ορέξεις και από τις ικανότητες του Σαμαρά, πόσο μάλλον του Βενιζέλου ή του Κουβέλη, και πόσο ικανοί διαχειριστές θα είναι. Δεν καθορίζεται ούτε καν από τη Λαγκάρτ, το Σόιμπλε, τον Ντράγκη και όλους αυτούς που φαίνονται υποτίθεται ισχυροί και έχουν τα πράγματα στα χέρια τους. Ο Μάρξ παρομοίαζε τον καπιταλισμό και τους καπιταλιστές και είναι ένα